Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με τον Deadpool και τη Marvel. Τώρα πάω να αγοράσω. Αγόρασα 2.500. Ωραία. Ωραία. Παιδιά, θέλετε να βγούμε, ναι ή όχι? Ωραία. Και θα παίξουμε ένα ωραίο παιχνίδι με αυτοκίνητα και σπίτια. Ή σπίτι μάλλον. Ωραία. Να. Τελικά, κοιτάξτε, και πουλάτε αυτοκίνητα. Αυτό έκανε 57 χιλιάρικα, αυτό έκανε 108 χιλιάρικα, αυτό έκανε 17 χιλιάρικα, 17,5 χιλιάρικα, 21.000, και αυτό έκανε 34.000. Θέλετε να δείτε πώς θα κάνουμε αγώνα? Ωραία. Με αυτό που έκανε 100 χιλιάρικα θα πάμε για αγώνα. Θα πάμε για αγώνα. Κοιτάξτε πόσο τρέχει. Κοιτάξτε πόσα χιλιόμετρα από δεξιά, κάτω, και πήραμε και 37 χιλιάρικα. Ξανά πάλι για να μαζέψουμε πιο πολλά λεφτά. Τρέχα. Ωραία, έχουμε 51.000. Τώρα, θα πάρουμε τη γουρούνα που έκανε 64 χιλιάρικα. Και λέει πάνω πόσα λεφτά έχουμε. Να τη γουρούνα, άμα δεν τη βλέπετε. Κοιτάξτε πως τρέχει από τα δεξιά, λίγο τρέχει, ενώ το άλλο το BMW έτρεχε με 174, όχι με 129, 130 τώρα. Έχω 68.000. Τώρα 70.000. Ναι, τώρα έχω 70.000. Ωραία. Ωραία. Και κάπου και παιδιά, κάπου εκεί τελειώνει το βίντεο και τα λέμε.